Φίλες και φίλοι της ΟΤΕ TV, καλό σας απόγευμα εδώ από το Δημοτικό Στάδιο Κομοτηνής. Πανθρακικός και Αναγέννης Επανομής διασταυρώνουν τα ξύφη τους στα πλαίσια της 15ης αγωνιστικής για το πρωτάθλημα της Football League. Στην επανέναρξη αυτού του ιδιαίτερα ενδιαφέροντος φέτος πρωταθλήματος, με αρκετές ομάδες να βρίσκονται σε τροχιά play-off για την άνοδό τους, με τον Πλατανιά να απολαμβάνει και πάλι την μοναξιά της κορυφής της βαθμολογίας μετά το στραβοπάτημα εντός έδρας για την Βέρεια, και τον Πανθρακικό να θέλει να το εκμεταλλευτεί για να πιάσει τη Βασίλισσα του Βορρά στη δεύτερη θέση της βαθμολογίας. Πάμε να δούμε τη σύνθεση για τους γηπεδούχους. Κουτσόπουλος, Στάθης, Χρήστου, Κοντογουλίδης, Μπέλιτς, Βαγγελόπουλος, Πόντσε, Μπαϊκαρά, Μπαλούσα, Ρακατσάνος και Μακρυδημήτρης. Και εδώ η διάταξη για την ομάδα του Σάβα Παντελίδη, μια διάταξη σε σχήμα 4-2-3-1. Θα την αναφέρουμε κιόλας σε πολύ λίγο, ενώ έχουμε και την είσοδο των δύο ενδεκάδων. Και εδώ το Αναγέννης Επανομής με τον Φιρινίδη κάτω από τα δοκάρια, Παγώνης, Πεχλιβανίδης, Κουρδάκης, Καρλάο, Καραμαλής, Γεωργίου, Ασλανίδης, Καραγιάννης, Κάτσε και Μαυροματίδης. Και η ομάδα του Αλέκου Βοσνιάδη σε διάταξη 4-2-3-1. Βλέπετε εδώ την διάταξή της, θα την πούμε και σε πολύ λίγο. Πάμε να δώσουμε και τους παίκτες που βρίσκονται στους δύο πάγκους. Για τον γηπεδούχο Πανθρακικό, Σικαλιάς, Μοσχάκης, Κλειοπίδης, Μίνγκας, Σουλτανίδης, Χλωρός και Ρεκλίτης. Για την φιλοξενούμενη ομάδα την Αναγέννης Επανομής, Ταταρίδης, Μπαλασσάς, Κουπίδης, Πολίτης, Μπεκιάρης, Ναλμπάντης και Τράκης. Ευθύς αμέσως ο λόγος στον καλό φίλο και συνάδελφο στον αγωνιστικό χώρο, τον Κώστα Κουντούλα, για να πάρουμε και μια γεύση για το τι λαμβάνει η χώρα τη στιγμή αυτή ανάμεσα στους δύο πάγκους. Ενώ εδώ βλέπετε και το διαιτητικό τρίο της απόψινής συνάντησης, αμφότερο από το Σύνδεσμο Αθηνών, η κύριση Παπαπέτρου, του Μπακάρης και Χριστοδούλου, με τέταρτο διαιτητή τον κύριο Κιοντζένη από το Σύνδεσμο της Καβάλας. Κώστα, ο λόγος σε ένα καλό απόγευμα. Καλησπέρα, πάρει κυρίες και κύριοι, από τον αγωνιστικό χώρο του γηπέδου της Κομοτηνής. Θα δώσουμε τα πρώτα στοιχεία για τις δύο ομάδες. Αρχής γενομένης από τη φιλοξενούμενη ομάδα, όπου ο Αλέκος Βοσνιάδης έχει αρκετούς παίκτες που δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει απόψε, και πρόκειται για τους Γκέσιο, ο οποίος έχει ένα τραυματισμό στο γόνατο και ήταν και το βάρη πυροβολικό έτσι για την επίθεση της σαλονικιώτικης ομάδας. Επίσης, εκτός είναι ο Θάνος Ζηνόπαπας, ο οποίος ταλαιπωρήθηκε από ίωση όλη την εβδομάδα, ο Απόστολος Παπαζούδης, ο οποίος είναι τιμωρημένος και δεχτεί κόκκινη κάρτα στο προηγούμενο μάτς, και εκτός Γεωργιάδης και Παπαδόπουλος, που είχαν μικροενοχλήσεις. Να πούμε όμως ότι έχουν αποκτηθεί και δύο παίκτες για την Αναγέννηση Επανομής, ο Μαλαμής και ο Καραγιάννης. Ας μην ξεχνάμε ότι η 20ημερη αποχή, όπου μεσολάβησε και το κλείσιμο των μεταγραφών για τις ομάδες Football και φυσικά γενικότερα για όλες τις ομάδες. Για τον Πανθρακικό, Σάββας Παντελίδης πονοκεφαλιάζει λιγότερο, εκτός ο Χουάν Μούναφο, ο οποίος είναι τραυματίας. Ο Φάμπιο Μπαλού είχε κάποια προβλήματα, ξεπεράστηκαν, είναι σήμερα στο παιχνίδι κανονικά. Επίσης, ντεμπούτο για τον Μπέλιτς με το νούμερο 10 στην πλάτη, ο οποίος θα μας δείξει ό,τι καλό μπορεί να δώσει. Αποκτήθηκε από τον Ατρόμητο και δανεικός για 6 μήνες. Όπως και ο Γιάννης Χλωρός, ο οποίος προσδεσμεύτηκε μένα από την Παναχαϊκή, βρήκε δέστεγη πάλι στη Βόρεια Ελλάδα, περίστανε στη δόξα δράμας και τις προηγούμενες χρονιές, φέτος στον Πανθρακικό. Πάρει. Να συμπληρώσω απλά όσον αφορά τα μεταγραφικά αποκτήματα της ομάδας Αναγέννησης Επανομής, μεταξύ αυτών είναι εκτός από τον Καραγιάννη και τον Μαλαμή και ο Τάσος Παγώνης, ο οποίος αποκτήθηκε τον Ιανουάριο από την ομάδα της Βέρειας, ουσιαστικά έχοντας αγωνιστεί σε Πανσεραϊκό, Εορδαϊκό, ξανά στον Πανσεραϊκό αλλά και στην Βέρεια, ο 27χρονος Τάσος Παγώνης, πλέον παίκτης της Αναγέννησης Επανομής. Η Αναγέννηση Επανομής, η οποία θα είναι και στη Σέντρα, εδώ ο διαιτητής της αναμέτρησης, ο άρχον της αναμέτρησης από το Σύνδεσμο Αθηνών, ο Αναστάσιος Παπαπέτρου, συνοείται κιόλας και με τον τέταρτο αλλά και τους δύο βοηθούς του πριν το εναρκτήριο λάκτισμα, το οποίο λαμβάνει χώρα αυτή τη στιγμή εδώ στο Δημοτικό Στάδιο της Κομοτηνής. Ο Πανθρακικός, που σίγουρα έχει ένα ρεκόρ το οποίο ζηλεύουν ομάδες ακόμα και ευρωπαϊκών πρωταθλημάτων, το γεγονός ότι μετά από 7 παιχνίδια στην έδρα του, για 7 παιχνίδια πρωταθλήματος, δεν έχει χάσει ούτε ένα βαθμό, μετράει εισάριθμες νίκες η ομάδα του Σάβα Παντελίδη. Είναι χαρακτηριστικό ότι την μοναδική του ήττα στην φετινή αγωνιστική περίοδο ο Πανθρακικός την είχε κάνει στις 22 του Δεκέμβρη από τον Άρη στο νοκάουτ παιχνίδι για τον θεσμό του Κυπέλου Ελλάδος και της τέταρτης φάσης αυτής. Από την άλλη πλευρά, στα χαρακτηριστικά για την ομάδα της Αναγέννησης Επανομής δεν είναι τόσο το τι πετυχαίνει μακριά από την Επανομή, που έχει 2 νίκες, 1 ισοπαλία και 4 ήττες, όσο το γεγονός ότι έχει
την πρώτη επίθεση στο φετινό πρωτάθλημα της Football League με 24 τέρματα, 18-5 τα γκολ για τον Πανθραϊκό, 24-14 τα γκολ για την Αναγέννηση Επανομής. Για να δούμε και αυτή την πρώτη φάση, η οποία πάει να γίνει στην εστία της Επανομής, με τους γηπεδούχους να επιμένουν και να θέλουν να βγάλουν την σέντρα με τον Μπέλιτς από τα δεξιά. Ο Μπέλιτς, ο οποίος επίσης ανηφόρησε μετά από ένα εξάμηνο στην Αθήνα και στον Ατρόμητο, μιας και μέχρι το περασμένο καλοκαίρι ήταν μαζί με τον Ράντμαν, τον τότε τερματοφύλακα του Πανσεραϊκού, κάτοικοι της ομάδας των Σερών πριν κατηφορήσουν για την Αθήνα και το Περιστέρι ως ποδοσφαιριστές του Ατρομήτου. Καλά στημένη άμυνα της Επανομής σε αυτά τα πρώτα δευτερόλεπτα του παιχνιδιού, όπου ο Πανθραϊκός έχει μπει ιδιαίτερα φουριόζος, δείχνοντας διατεθειμένος να κάνει τη ζημιά. Ο Μακρυδημήτρης προσπαθεί να βρει τον Κοντογουλή, δεν θα τα καταφέρει, θα βγει από την εστία του και θα μαζέψει την μπάλα. Ο Γιάννης Φιρινίδης, 29 ετών, εδώ σε πρώτο πλάνο, έχει αγωνιστεί και στα 14 φετινά παιχνίδια για την ομάδα της Αναγέννησης Επανομής, και εδώ είδατε πολύ λίγο και τον Σάβα Παντελίδη να εποπτεύει την άμυνα της Επανομής, την επίθεση της ομάδας του σε αυτά τα πρώτα λεπτά του παιχνιδιού. Η ομάδα της Αναγέννησης Επανομής, που θα πρέπει να σημειώσουμε πως ήρθε στην Κομοτηνή για το σημερινό της παιχνίδι, έχοντας κάνει προπονήσεις τις 3 τελευταίες μέρες, Παρασκευή, Σάββατο και εχθές το πρωί, μιας και είχε υπάρξει μια αποχή περίπου 4-5 ημερών από πλευράς των ποδοσφαιριστών της Αναγέννησης Επανομής. Ωστόσο, σε συνεννόηση με την διοίκηση της ομάδας φάνηκε να βρίσκεται η χρυσή τομή, η λύση για την επιστροφή και πάλι στις προπονήσεις, με τα χέρια του Αλέκου Βοσνιάδη να λύνονται από εκείνο το σημείο και μετά, που ήταν κάτι παραπάνω από δεμένα, καθώς η Επανομή ήταν ουσιαστικά από τις μετρημένες ομάδες στα δάχτυλα του ενός χεριού, ίσως και από τις μοναδικές που να μην έδωσε φιλικό παιχνίδι στο διάστημα το οποίο υπήρχε διακοπή για το πρωτάθλημα της Football League. Εδώ ο Γεωργίου, ο οποίος δέχτηκε το μαρκάρισμα και κρατάει το αριστερό του μάτι στη συμπλήρωση του τρίτου λεπτού της συνάντησης μπροστά στον πάγκο της ομάδας του. Και εδώ ξανά το φάουλ, το οποίο έγινε από τον Μπέλιτς πάνω στον Γεωργίου, ο οποίος ζήτησε κατευθείαν την βοήθεια του ιατρικού team της Αναγέννησης Επανομής. Βοήθεια, ιατρικές υπηρεσίες οι οποίες προσφέρονται στον Γεωργίου, ο οποίος, να δούμε κιόλας αν θα μεταφερθεί εκτός αγωνιστικού χώρου από το φορείο, το οποίο μπαίνει αργά ή προτίθεται να μπει, αλλά δεν μπαίνει τελικώς. Ο Γεωργίου, ο οποίος θα αποχωρήσει για λίγο από το παιχνίδι για να υπάρξει συνέχεια με το φάουλ αυτό, να είναι έτοιμος να το εκτελέσει ο Κάτσε για την Επανομή. Εδώ ο Γεωργίου πάντα σε πρώτο πλάνο, και εδώ ο Κάτσε. Αρκετός κόσμος στην εστία του Κουτσόπουλου, που αν είπαμε λίγο νωρίτερα ότι ο Φιρινίδης έχει παίξει και στα 14 παιχνίδια της Επανομής. Για να δούμε εδώ την κεφαλιά από τον προωθημένο Καρλάο. Τελικώς η φάση ως μη γενόμενη, μιας και υπήρξε και υπόδειξη offside. Ωστόσο εδώ ο Καρλάο, Βραζιλιάνος, ο οποίος προωθήθηκε και επιστρέφει γρήγορα στην άμυνά του. Ξανά εδώ σωστή παρατήρηση με τον Καρλάο να ήταν λίγο πιο μπροστά από τον τελευταίο αμυντικό του Πανθραϊκού, και σωστή υπόδειξη από τον δεύτερο βοηθό της απόψινής συνάντησης, τον Πέτρο Χριστοδούλου, από τον Σύνδεσμο Αθηνών. Σαρακατσάνος απομακρύνει όπως για τον Κοντογουλίδη. Καραμαλής εκεί. Γίνεται το λάθος. Πόνσε θέλει να βρει και βρίσκει προωθημένο τον Μπαϊκαρά για το 1-0 και γκολ. Γκολ για τον Πανθραϊκό νωρίς στο 4ο λεπτό προς 5ο της αναμέτρησης. Εδώ ο Ντενίς Μπαϊκαρά αξιοποίησε την ασίστ του Πόνσε, και έτσι λοιπόν ο Τούρκος, ο οποίος έχει κάνει απόλυτο σε συμμετοχές στα παιχνίδια του Πανθρακικού, ανοίγει το σκορ. Στο 5ο λεπτό της συνάντησης ο Πανθραϊκός κάνει το 1-0 απέναντι στην Αναγέννηση Επανομής. Ένας Πανθραϊκός που σας είπαμε και λίγο νωρίτερα ότι μπήκε φουριόζο στο παιχνίδι. Ξανά εδώ η φάση, πολύ έξυπνη assist, αλλά και η κίνηση από τον Μπαϊκαρά, η assist από τον Πόνσε, θα αποφύγει και τον Φιρινίδη και θα στείλει πριν προλάβει να του πει όχι ο Καρλάο την μπάλα στο βάθος της ανυπεράσπιστης της εστίας της Επανομής, και έτσι ο Πανθραϊκός είναι αυτός που προηγείται πλέον εδώ στην Κομοτηνή με 1-0. Και ξανά εδώ από την πάνω κάμερα σε ένα πολύ όμορφο πλάνο που μας δίνει ο σκηνοθέτης μας, φίλες και φίλοι της τηλεόρασης του ΟΤΕ, το 1-0 για τον Πανθραϊκό και τον Μπαϊκαρά να το πανηγυρίζει, το τρίτο του γκολ στο φετινό πρωτάθλημα της Football League. Ένας Μπαϊκαρά ο οποίος έχει στεριώσει για τα καλά στην πατρίδα μας, 8 χρόνια στην Σκόντα Ξάνθη, από το 2001 μέχρι το 2008, ακολούθως στον Πανσεραϊκό, στον Πανετολικό και δεύτερη χρονιά πλέον στον Πανθρακικό, τον οποίο φιλοδοξεί
υπό τις οδηγίες του Σάβα Παντελίδη να οδηγήσει χωρίς την ψυχοφθόρο διαδικασία των play-off σε απευθείας άνοδο στην επιστροφή του ουσιαστικά στη Super League. Πάμε όμως ευθύς αμέσως στον Κώστα Κουντούλα, τον καλό φίλο και συνάδελφο στον αγωνιστικό χώρο, να πάρουμε αντιδράσεις από τους δύο τεχνικούς μετά την αλλαγή του σκορ από το γκολ το οποίο πέτυχε ο Μπαϊκαρά. Κώστα. Λοιπόν, ψύχρεμοι και οι δύο προπονητές αντιδράσεις τους μετά το 1-0 νωρίς στο παιχνίδι μας. Ο Σάββας Παντελίδης αρκέστηκε στο να δώσει οδηγίες και όχι να πανηγυρίσει, σε αντίθεση με το τεχνικό team του Πανθρακικού που έγινε μια γροθιά και πανηγύρισε έξαλα και ξεαγχώθηκε επί της ουσίας με αυτό το γρήγορο γκολ για τους πράσινους. Από την άλλη πλευρά, ο Αλέκος Βοσνιάδης άλλαξε γωνία, ίσως για γούρι, από εκεί που έδινε οδηγίες. Απορριμμένος κοίταξε τους συνεργάτες του και περίληπος φυσικά δέχτηκε αυτό το 1-0. Μάλιστα. Αυτά όσον αφορά στις αντιδράσεις από τον αγωνιστικό χώρο που μας μετέφερε ο Κώστας Κουντούλας. Μονομαχία ανάμεσα στον Στάθη και τον Γεωργίου. Το πλάγιο είναι για τον Πανθρακικό με τον Στάθη εκτελεστή. Πόνσε. Παίκτης από τον οποίο περνάει σε σημαντικό βαθμό το παιχνίδι του Πανθρακικού από τον άξονα. Ο Μπέλιτς κάνει την κίνηση από τα δεξιά. Καρλάο καλύπτει χώρο, παίρνει την μπάλα. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τον Καραγιάννη που αποκτήθηκε από τον αετό Σκύρδρας. Μάλιστα τον είχε παίκτη του ο Αλέκος Βοσνιάδης, τον οποίο βλέπετε εδώ σε πρώτο πλάνο. Είναι τεχνικός της αναγέννησης επανομής στην κοινή τους παρουσία στον Εορδαϊκό. Ξανά εδώ η φάση, ο Πόνσε τι έξυπνα διάβασε τη σκέψη του συμπαίκτου του Μπαϊκαρά. Αυτός απέφυγε και τον Καρλάο και έστειλε με προβολή την μπάλα στο βάθος της ανυπεράσπιστης εστίας της αναγέννησης επανομής, κάνοντας το 1-0. Κάπως έτσι θυμηθήκαμε το πώς οι δύο ομάδες δεν συμβαδίζουν πλέον στο σκορ, με τον Πανθρακικό να προηγείται με 1-0. Και περιμένουμε να δούμε ποια θα είναι η αντίδραση της αναγέννησης επανομής. Καραμαλής, ο αρχηγός της ομάδας, που εδρεύει λίγο έξω από την Θεσσαλονίκη. Πεχλιβανίδης προσπαθεί να βρει τον Γεωργίου, καλύπτει χώρο και μπάλα ο Σάρα Κατσάνος μαζί με τον Στάθη. Και έτσι λοιπόν η μπάλα περνάει out για την ομάδα του Πανθρακικού, με συνέχεια στο παιχνίδι από τον Κουτσόπουλο. Στην δεύτερη του χρονιά στον Πανθρακικό, πολύπυρος τερματοφύλακας και εδώ ο σκορ, ο Ντενίς Μπαϊκαρά, 34 χρονών ο Κουτσόπουλος, που τον βλέπετε εδώ. Έχει αγωνιστεί στο Λεωνίδιο, στον Πανηλιακό, στον Μεσσηνιακό, στον Απόλλων Καλαμαριάς, στην αναγέννηση Καρδίτσας και πλέον δεύτερη χρονιά στον Πανθρακικό. Γεωργίου θέλει να βρει τον Καραγιάννη, δεν θα τα καταφέρει. Χώρο της μεσαίας γραμμής ο Κάτσε κάνει την κίνηση, ο Πεχλιβανίδης πιέζει εκεί ο Μπαλού, υπάρχει φάουλ επιθετικό από τον ποδοσφαιριστή του Πανθρακικού, εδώ ο Πόνσε. Μπαλού, ο οποίος ξεπέρασε τις ενοχλήσεις στη γάμπα που τον ταλαιπώρησαν τις τελευταίες μέρες και έδωσε κανονικά το παρόν στην αποστολή αλλά και στην ενδεκάδα του Πανθρακικού στο σημερινό παιχνίδι εδώ στο Δημοτικό Στάδιο της Κομοτηνής. Γέμισμα από το Φιρινίδη, Σαρακατσάνος, Πανθρακικός, ο οποίος δείχνει φουριόζος, όχι απλά από το ξεκίνημα για να ανοίξει το σκορ, κάτι το οποίο πέτυχε, αλλά θέλει να πετύχει κι άλλο τέρμα για να αισθανθεί ακόμα περισσότερο άνετα. Μπέλιτς, Στάθης, Μπαλού, το 1-2, Στάθης κατευθείαν τη σέντρα με τη μία για τον Μπαϊκαρά. Θα απομακρύνει ο Παγώνης. Στάθης, Μπαλού. Ο 27χρονος Βραζιλιάνος ελέγχει την μπάλα στον χώρο της μεσαίας γραμμής υπό την πίεση και του Ασλανίδη. Ο Στάθης κάνει την κούρσα από τα δεξιά. Μπεχλιβανίδης κατευθείαν η σέντρα από το Στάθη. Θα βγει από την μικρή του περιοχή. Θα μαζέψει την μπάλα ο Φιρινίδης. Θα κερδίσει και το επιθετικό φάουλ από τον Μπαϊκαρά, ο οποίος δείχνει και αυτός να χτύπησε. Ξανά εδώ η τελευταία φάση. Η σέντρα που βγαίνει από τα δεξιά από το Στάθη. Θα βγει, θα μαζέψει την μπάλα ο Φιρινίδης. Υπάρχει επαφή εκεί από τον Μπαϊκαρά, ο οποίος ουσιαστικά πέφτοντας άθελα πάνω του ο Κουρδάκης. Έχει σαν αποτέλεσμα να αισθανθεί κάποια ενόχληση στο αριστερό του πόδι, όχι κάτι σοβαρό. Εδώ ο Σάββας Παντελίδης, που μας έλεγε και λίγο νωρίτερα και ο Κώστας Κουντούλας πως αντιμετώπισε ψύχρεμα το άνοιγμα του σκορ για την ομάδα του. Πανθρακικός, αν έχει αναγέννηση επανομή στην καλύτερη επίθεση στο φετινό πρωτάθλημα της Football League, αυτός έχει να πενεύεται πως έχει την δεύτερη καλύτερη άμυνα πίσω από τον πρωτοπόρο Πλατανιά που έχει δεχτεί 4 τέρματα, ο Πανθρακικός έχει δεχτεί 5. Φιρινίδης έτοιμος για συνέχεια στο παιχνίδι.
επίσης από τον αετό Σκίδρα στην αναγέννηση επανομής. Μπαλού, Γεωργίου, θα βρει τον Καραγιάννη, κατεβάζει αυτό στην μπάλα. Δεν μπορεί να βρει τον Κάτσο όπως θα ήθελε. Αναγέννηση επανομής η οποία ήρθε στην Κομοτηνή να παίξει χωρίς τους δύο πρώτους της σκόρερ στο φετινό πρωτάθλημα, τον Γιάννη Γκέσιο που έχει πετύχει 6 γκολ και είναι από τους πρώτους σκόρερ του πρωταθλήματος. Έμεινε εκτός αποστολής ενός προβλήματος του στο γόνατο, αλλά εκτός και ο Δινόπαπας, ο 24χρονος Θανάσης Δινόπαπας, ο οποίος έχει πετύχει 4 τέρματα και έμεινε εκτός αποστολής λόγω ίωσης. Ξανά εδώ η προσπάθεια του Καραγιάννη, ο Κάτσε με το αριστερό δεν ανησύχησε. Ο Κουτσόπουλος που έπεσε για καλό για κακό να μην αφήσει την μπάλα να περάσει πλάγι και να δώσει γρήγορη συνέχεια στο παιχνίδι. Μπαϊκαρά. Έβαλε καλά το σώμα του εκεί ο Καρλάο. Καραμαλής απομακρύνει όπως τσιμπάει την μπάλα ο Στάθης πρώτου Γεωργίου. Μπέλιτς. Μπαλού. Μπέλιτς. Σαρακατσάνος έχει αφήσει το κέντρο της άμυνας του. Και όπου βρίσκεται ο αρχηγός του Πανθρακικού, ο Βαγγελόπουλος. Ο 28χρονος θέλει να βρει συμπαίκτη του, θα βρει προς τιμή τον Πόνσε. Παγώνης. Τακουνάκι λάθος. Και ωστόσο που καταλήγει μπάλα από το πόδι παίκτη του Πανθρακικού είναι μόνος του ο Φιρινίδης. Θα δώσει ένα βολέ, θα στείλει την μπάλα λίγο κάτω από τη μεσαία γραμμή. Καραγιάννης, υπάρχει σύγκρουση εκεί με τον Διονύση Μακρυδημήτρη, με το νούμερο 18 και εκ νέου ζητάει πλέον το ιατρικό team του Πανθρακικού να μπει στον αγωνιστικό χώρο. Ο διαιτητής Παπαπέτρου ξανά εδώ η τελευταία φάση με τον Καραγιάννη. Άθελά του με τον αριστερό του αγώνα στην προσπάθειά του να διεκδικήσει την μπάλα, να βρει και στο πρόσωπο τον ποδοσφαιριστή του Πανθρακικού. Και εδώ όμορφες παρουσίες στην κερκίδα. Λογικά υπάρχει και άμεση ενημέρωση και για το σκορ το οποίο έχουμε τη στιγμή αυτή εδώ στο Δημοτικό Στάδιο της Κομοτηνής. Ο Πανθρακικός προηγείται με 1-0 της επανομής από το 5ο λεπτό με το γκολ του Μπαϊκάρα. Μακρυδημίτης θα βγει προς στιγμή εκτός αγωνιστικού χώρου. Πρέπει να έχει ματώσει η μύτη του. Ο Κοσκουντούλας είναι ακριβώς εκεί δίπλα του. Θα μας δώσει καλύτερο οπτικό ρεπορτάζ. Κώστα. Άμα δεν ματώσει, ρε. Λοιπόν, όχι, δεν έχει ούτε αιμάτωμα στη μύτη, είναι μια χαρά. Δέχτηκε ένα σκληρό χτύπημα και λόγω και του κρύου. Έτσι, δεν έχει τίποτα ουσιαστικό, τίποτα. Δέχτηκε τις πρώτες βοήθειες πολύ απαλά. Και γι' αυτό κιόλας και ο τέταρτος ζητής από την Καβάλα, και ο Σκιοντζένης του έδωσε το OK να περάσει άμεσα στον αγωνιστικό χώρο, να επιστρέψει και πάλι στην δράση. Ασλανίδης θα πιάσει το δεξί σουτ, έπεσε πολύ όμορφα στην δεξιά του γωνία και κατέβασε την μπάλα ο Κουτσόπουλος σε αυτό το όμορφο σουτ, το οποίο έγινε από πλευράς επανομής στο 14 με τον Ασλανίδη. Ωστόσο δεν ευνηδιάστηκε ο πορτιέρο της ομάδας της Κομοτηνής. Ξανά εδώ η φάση, ο Σλανίδης απέφυγε τους αντιπάλους του όσο χρειαζόταν για να πιάσει το σουτ. Ανά εδώ ξανά η φάση, απέφυγε συγκεκριμένα τον Μπέλιτς για να κατεβάσει την μπάλα με τα δυο του χέρια ο Κουτσόπουλος. Οδεύουμε στη συμπλήρωση του πρώτου τετάρτου. Σαφώς ικανοποιημένοι οι φίλαθλοι του Πανθραϊκού που βρίσκονται στο Δημοτικό Στάδιο της Κομοτηνής από το υπάρχον 1-0 με τον γκολ του Μπαϊκαρά. Πανθρακικός που πέτυχε να ευνηδιάσει την επανομή, μένοντας δυνατά στο παιχνίδι. Το βολέ του Φιρινίδη με πολλά φάλτσα. Άφησε την μπάλα ο Γεωργίου για τον Καραγιάννη. Κερδισμένοι παίκτες του Πανθρακικού. Βαγγελόπουλος κατεβάζει την μπάλα και θέλει να τροφοδοτήσει τον Κοντογουλίδη. Λειτουργεί σωστά εκεί η άμυνα της επανομής προς στιγμή. Κοντογουλίδη και πάλι γρήγορη εναλλαγή της μπάλας. Η κούρσα από τον Χρήστου από τα αριστερά. Σωστή η προβολή όπως υποδεικνύει ο διαιτητής Παπαπέτρου. Και έτσι η μπάλα πέρασε out για την επανομή. Καμία ανησυχία για τον Φιρινίδη που είναι έτοιμος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Θα φέρει την μπάλα λίγο κάτω από τη μεσαία γραμμή. Ελέγχει και ο Ασλανίδης, ανεβαίνει και ο Πεχλιβανίδης αφήνοντας την άμυνά του. Από την πίεση του Μπαλού θα κερδίσει το πλάγιο από τον Μπέλιτς. Ο Μπέλιτς ο οποίος είναι σίγουρο ότι στον Πανθρακικό θα πάρει παιχνίδια που δεν είχε.
σε μεγάλο βαθμό στον Ατρόμητο. Σίγουρα περίμενε και εκείνος διαφορετικά την παρουσία του στην ομάδα της Αθήνας, πηγαίνοντας εκεί από τον Πανσεραϊκό και παραμένοντας σε επίπεδο Super League. Πάμε στον Κώστα Κουντούλα, έχει κάτι ενδιαφέρον να μας σημειώσει από τον αγωνιστικό χώρο. Θα μου επιτρέψεις να διαφωνήσω ελαφρώς, γιατί είναι και ο Χρήστος Μίγκας, ο οποίος έχει κάνει πολύ καλό πρωτάθλημα μέχρι στιγμής με τον Πανθρακικό. Και θα δούμε αν ο Μπέλιτς καθιερωθεί έξω δεξιά ή ως δεξί μπακ, δηλαδή έτσι έπαιζε και στον Πανσεραϊκό πέρυσι. Σε μια ανάλογη θέση που τον χρησιμοποιεί πάντως ο Σάββας Παντελίδης. Ο Πόνση στο πλάγιο για τον Στάθη. Με μπροστά του τον Γεωργίου, αφήνει προς τα πίσω για τον Μπαλού. Αυτός είχε μπροστά του τον Ασλανίδη. Πάει την μπάλα ακόμα πιο πίσω για τον Σαρακατσάνο. Καλύπτει χώρο ο Βαγγελόπουλος στην άμυνά του. Μπαϊκαρά. Και πάλι ο Μπαϊκαρά άλλαξε την μπάλα με τον Μακρυδημήτρη. Μπαλού. Μπέλιτς. Σαρακατσάνος. Για τον Βαγγελόπουλο, με τον αρχηγό του να σπριντάρει, να μην αφήνει να πάει μπάλα στον Κουτσόπουλο. Χρήστου. Παγώνει το παιχνίδι γηπεδούχοι. Από τον άξονα ο Πόνσε δεν θα βρει τον Κοντογουλίδη που έκανε την κίνηση. Πανθρακικός είναι φανερό ότι πατάει πιο καλά και πάτησε πιο καλά στο ξεκίνημα του παιχνιδιού, ευνηδιάζοντας την αναγέννηση επανομής που θέλει να ισορροπήσει το παιχνίδι. Ωστόσο δεν έχει καλές τροφοδοτήσεις η ομάδα του Αλέκου Βοσνιάδη. Κουρδάκης, από τους βασικούς συντελεστές της περσινής ανόδου της αναγέννησης επανομής στο πρωτάθλημα της Football League από τη Football League 2. Κάνε το μεγαλύτερο μέρος της προετοιμασίας με τον ΠΑΟΚ και δόθηκε δανεικός και πάλι στην αναγέννηση επανομής. Στάθης από τα δεξιά. Πατάει την μπάλα για τον Μπέλιτς. Ήταν ψηλή η σέντρα του Μπέλιτς, κάτι σαν σέντρα σουτ. Το παραδέχτηκε εκείνος με την αντίδρασή του. Να εδώ ο Σέρβος, ο οποίος επιστρέφει στην άμυνά του, όπως σας είπε και στο ξεκίνημα της μετάδοσής μας ο Κώστας Κουντούλας. Μπέλιτς και Χλωρός, τα δύο νέα πρόσωπα στην μεταγραφική περίοδο του Ιανουαρίου για τον Πανθρακικό, που δεν χρειάστηκε, είναι αλήθεια, να κάνει και πολλές κινήσεις δεδομένης και της πορείας της ομάδας. 3 παίκτες αποχώρησαν, ο Wellington πήγε στη Δόξα Δράμας και στο πρωτάθλημα της Super League ο Τριανταφυλλίδης στην Καβάλα, ο Αποστολίδης στον Ηρακλή. Καραμαλής εδώ, αρχηγός της αναγέννησης επανομής, που κέρδισε αυτό το φάουλ. Τελικός δείχνει fair play, ο Κοντοκουλίδης επιστρέφει την μπάλα στον Φιρινίδη. Καραγιάννης προσπαθεί να πάρει την κεφαλιά. Καραμαλής, δυνατή πάσα, δεν υπάρχει offside. Ο Μαυροματίδης θέλει να βγάλει την σέντρα, δεν θα τα καταφέρει. Έχουμε έτσι το out για τον Πανθρακικό. Νάτος εδώ ο Γιώργος Μαυροματίδης στην δεύτερη του χρονιά στην αναγέννηση επανομής, έχοντας παίξει στο παρελθόν σε Ορδαϊκό, Θερμαϊκό, Θρασίβουλο και ξανά στον Ορδαϊκό στα 27 του χρόνια πλέον. Σαρακατσάνος δείχνει λεξί μπακ. Προσποιείται στον Καραγιάννη, δεν θα δώσει στον Βαγγελόπουλο. Λάθος εκεί όμως από την πίεση του πολύπυρου επιθετικού. Καλείται στο σημερινό παιχνίδι απόντος του Γκέσιο αλλά και του Δινό Παπαναβρή αυτός δίκτυα. Πεχλιβανίδης εδώ σε πρώτο πλάνο, το πλάγιο στο ύψος της, στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Γεωργίου. Πεχλιβανίδης. Ασλανίδης. Φάουλ από πίσω από τον Μπαλού, πλεονέκτημα, σωστά το άφησε ο Παπαπέτρου. Ασλανίδης έχει σηκωθεί και ο Γεωργίου προσπαθεί να κάνει τη σέντρα, θα κερδίσει το πλάγιο από τον Μπαλού. Να εδώ ο Βραζιλιάνος, από πίσω ο Στάθης που του δίνει και τα εύσημα. Έχουμε συμπληρώσει 20 λεπτά παιχνιδιού, ανεβαίνει και ο Πεχλιβανίδης, κάτι το οποίο συνηθίζει να κάνει στο παιχνίδι της επανομής. Γεωργίου με τον Μπαλού, Μπεχλιβανίδης, θα βγει σέντρα, κακή όμως. Με τον Κουτσόπουλο να μην ανησυχεί, να πηγαίνει να παίρνει μια άλλη μπάλα για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι.
Αλέκος Βοσνιάδης που τα λέει με τον πάγκο του. Σε ένα παιχνίδι όπου μέχρι στιγμής και μετά από 21 λεπτά σε αυτό η επανομή έχει να επιδείξει ένα σούτ ουσιαστικά του Ασλανίδη στο 14, με τον Κουτσόπουλο ωστόσο να ήταν στη σωστή θέση και να μπλόκαρει την μπάλα με όμορφη προσπάθεια. Ο Πανθρακικός από την πλευρά του έχει δείξει μεγαλύτερη φρεσκάδα, κίνηση, ζωντάνια στο παιχνίδι από το ξεκίνημα, κάτι το οποίο έχει σαν αποτέλεσμα από την ασίστ του Πόνσε στο 5ο λεπτό της συνάντησης ο Ντενίς Μπαϊκαρά να ανοίξει το σκορ, πετυχαίνοντας το τρίτο του γκολ στο φετινό πρωτάθλημα της Football League και να κάνει το υπάρχον 1-0 στο παιχνίδι. Βαγγελόπουλος στο φάουλ, Πόνσε κατεβάζει την μπάλα, κάτσε εκεί, πρώτο του Μπαϊκαρά, Παγώνης, Κουρδάκης όπως θέλει να βρει τον Καραγιάννη, πιέζει ωστόσο η επανομή στο χώρο της μέσας γραμμής, θέλοντας να κερδίσει τουλάχιστον την κατοχή της μπάλας και να διορθώσει τις τροφοδοτήσεις προς τους συμπαίκτες τους, οι παίκτες του Αλέκου Βοσνιάδη. Καραγιάννης θα πάρει την κεφαλιά, έχει βρει η μπάλα στο χέρι του, γι' αυτό και απλά τα λέει εκεί, χωρίς ιδιαίτερη διαμαρτυρία με τον δεύτερο βοηθό. Να το εδώ ο Καραγιάννης, τον Πέτρο Χριστοδούλα, το Σύνδεσμο Αθηνών. Τσόπουλος άλλαξε την μπάλα με τον αρχηγό, τον Βαγγελόπουλο, έχει ανέβει στον χώρο της μεσαίας γραμμής.